Παιδιά, αυτό εδώ είναι το πρώτο βίντεο για το κανάλι μου και σήμερα θα παίξουμε FC25 και όταν χάνω θα πουλάω έναν παίχτη από τους καλύτερους μου. Δηλαδή κάποιον από αυτούς ή κάποιον από αυτούς. Κάτσε μισό λεπτό λίγο να το δείξει. Ωραία. Τώρα το έχω λίγο χαμηλό επειδή δεν θέλω. Λίγο χαμηλό, γενικά χαμηλό γιατί δεν θέλω να φάω κανένα copyright από τις μουσικές. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, λοιπόν, ξεκινάμε. Να ξέρετε, δεν είμαι τόσο καλός για να κάνω ένα καλό μάτι. Δεν είμαι τόσο καλός γενικά. Δεν ασχολιέμαι τόσο πολύ κιόλας. Φάση. Καλά, άπστηση. Δεν ήταν και η φάση. Για λίγο νόμιζα πως ήταν This is the home side's team today. Offside. Well, it looks like a 4-2-1-3 formation. It does look balanced defensively with the two holding the field protecting the back line. And then when they attack, they should have at least 4 players with the number 10 joining the 3 forwards. And away. Διώξε. Μπράβο. This is today's. Κάτσε λίγο. Θέλω να δω λίγο τον Αλεξάνδρα. Βασικά δεν θα τον αλλάξω, γιατί εκείνη η θέση του. Juniors team. Yeah, it looks like a 4. Ωραία παιδιά, εδώ πέρα είμαι κοντά στο να κάνω μια φάση. Όχι, με κόψε. Patient build-up, but not quite the end product. Φέρε λίγο βοήθεια. Έλα. Δεν το λούσεις. Τόλουσα. Όχι, τόλουσα. Μπρο, τι φάση. Παπα, κάτσε κόνησε λίγο την κάμερα. Έλα. Θέλω να σας πω λίγο ότι θα προετοιμάσω ένα βίντεο που πιστεύω θα είναι λίγο cringe, γι' αυτό το θέλω. Εγώ σας το πω, δεν είμαι τόσο καλός. Γιατί ξέρω ένα άτομο από εδώ μου έχουν κάνει μια εγγραφή ότι είναι full καλός στο FC. Θα καταλάβει πιστεύω όταν το πρώτο ακούσει. Μπρο, full άχρηστος είναι. Full άχρηστος. Δεν ξέρω καν. Ναι, αυτό μόνο θα το κόψω, sorry. Ωραία, άλλη μια φάση που θα να κάνω. Δεν έκανε το shoot. Παιδιά, σας ελπίζω δεν έκανε το shoot, bro. Δεν έκανε shoot. 2 φορές το πάτησα. Γιατί δεν κάνει πάσα. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε κι εσείς άμα γίνεται αυτό, ότι όταν είναι λίγο μακριά η μπάλα, ο παίκτης δεν πάει να την πάρει. Δηλαδή την αφήνει. Κάνε πάσα, εδώ περνάς. Πάσα. Γκολ. Πάμε λίγο. Πάρε τον γκρίτι. Λάκα. Άντε να πούμε. Πω φίλε. Λοιπόν παιδιά, θέλω να σας πω λίγο ναι, για το βίντεο πριν που έλεγα ότι μπορεί να κάνω ένα βίντεο σχολιασμού. Καλά, όχι μόνο σχολιασμού, διάφορα θα κάνω. Εδώ πέρα είναι βίντεο για special, όποιος ξέρει. Γιατί το έχω συζητήσει με διάφορους για να μου πούν άμα είναι καλή πρόταση και μου έχουν πει ότι είναι πολύ καλή. Πάρ' το! Όχι! Όχι ρε! Μπρο! Έλα! Θέλω να πω σε αυτούς που παίζουν πολύ FC μπρο. Φίλε, με την Παναγιά όμως είστε καμένοι! Είστε καμένοι. Ωραία, ξεκινάμε. Τι? Πω, Xbox παίζεις. Πάνω να φέρω λίγες μπαταρίες μισό λεπτό. Ωραία, μου πήρε κάποια λεπτά να βρω μπαταρίες, αλλά εντάξει θα δείξω. Έλα. Κοίτα ρε που με κόψανε. Κοίτα ρε, το 53 φύλλα. Έλα, κάνει ένα λάθος, σε παρακαλώ, να γίνει το 2-0.
Ας και πάρουμε την νίκη. Δεν θέλω μπρο να χάσω κανέναν παίκτη, γιατί είναι όλοι σημαντικοί. Offside. Μπήκε όμως. Το μετράω. Έλα ρε φίλε με το κούνημα της κάμερας. Το μετράμε όμως, το μετράμε. Δεν ήταν offside παιδιά, δεν ήταν. Θα το κόψω, μισό. Λοιπόν παιδιά, εδώ πέρα μου είχε έρθει λίγο η μπάλα στο τέρμα και μου ήρθε μια χαζίδα για να το κάνω λίγο πιο δύσκολο. Να βάλω γκολ με το τέρμα, ένα challenge μάλλον θα βάλω. Να βάλω γκολ με το τέρμα. Έλα! Ποιος το έκανε? Ρε φίλα μου αυτό το κούνημα δηλαδή. Να ξέρετε, έχω χτίσει ολόκληρο πράγμα εδώ πέρα για να βολεύει η κάμερα. Μπορεί να σας το δείξω, μπορεί να σας το δείξω μετά. Δεν ξέρω, αλλά θα κλεινιτζάρω τη ζωή σας. Να αυτό το πράγμα, αντί να πάει να πάρει την μπάλα, βασικά εγώ το κουνάω πρέπει να πάει να πάρει την μπάλα και δεν πάει. Απλά είναι... Ζορίζομαι, υπάρχει μαγνήτης πίσω μου. Έλα. Τι περίμενα. Κόφω μια τρίπλο έκανες. Ρε μπρο, εντάξει. Τι είναι το offside? Μπρο είναι τρελός ο διαιτητής. Τώρα που το σκεφτούμε μπορεί να είμαι full καλός μπρο και να αποσκάνω. Όχι, το πιάσε. Αυτός το τερματοφύλακας μάλλον είναι ο καλύτερος. Μπορεί να είναι 52 rating, αλλά βασικά είναι πολύ άχρηστος. Μπορεί να έχει φάει πολλά γκολ. Πολύ ωραία γκολ. Ωραία, εδώ πέρα γίνεται και το corner. Είναι μετά από κάποια λεπτά, δεν ήταν... Επειδή ξανά μου μπάγκαρε λίγο και... Έλα, δεν ήταν τόσο εύκολο. Έλα, ωραία, θέλουμε αυτήν εδώ τώρα τη νίκη τη χρειαζόμαστε. Δεν πρέπει να χάσουμε το καλημέρα. Γιατί με έμεισε το game, bro. Έλα, bro, γιατί! Ωραία, όσοι με βλέπετε, με έχετε εγγραφεί και στο... με ακολουθείτε και στο Instagram, να ξέρετε, θα ανεβάσω ένα story, καλά, δεν ξέρω καν να είναι story, μπορεί να είναι και ένα απλό βίντεο, να λέω, ξέρω εγώ, τι θέλετε να... Μια, βασικά, προκλήσεις. Μπράβο, πιάστε. Γιατί δεν έχω ιδέα τι προκλήσεις. Αλλά να ξέρετε, δεν θα βάλω τις ερωτήσεις στο βίντεο γιατί δεν θέλω να φαίνονται και τα ονόματα που μου το έχουν γράψει. Γι' αυτό θα τα γράψω σε ένα χαρτάκι, οπότε μην περιμένετε τόσο πολλά. Είμαι και καινούργιος, δεν ξέρω πράγματα. Έλα πάμε το 8. Βάλτο, πάμε λίγο! Τι γκολάρις βάζω σήμερα, μπρο. Εγώ σας το είπα, δεν είναι καλός αυτός ο τερματοφυλάκας, σας το είπα. Φαντάσου, κάνει τόσο πολύ θόρυβο η τηλεόραση, μπρο. Πάει να σπάσει. Κουνιέται η κάμερα. Πόνος. Παιδιά, είμαι χαζός, μπρο. Ναι. Απλά μου κάνω μια πάσα πίσω στην τερματοφύλακα επειδή ήμουν κλεισμένος και ξαφνικά μου σκάνε δύο τυπάδες και μου παίρνουν την μπάλα. Πρέπει να γίνω κάπως καλύτερος, άμα θέλω. Πάρ' το και το τρίτο στο 93-92, πες το όπως θέλεις. Για μένα είναι νίκη. Πάμε λίγο. Λήξτε. Ναι ρε μάγκα. Τώρα πάμε για το επόμενο μάτς.
Ωραία, τώρα παίζουμε με ένα τυπά που μάλλον βασικά δεν παίζω καν στο Worlds, παίζω Squad Battles. Ναι, δεν παίζω τώρα πλέον με online παίκτες γιατί δεν θέλω να μου είναι τόσο εύκολο. Δηλαδή παίζω στον χαρακτήρα που πιστεύω το έχω. Offside. Πάντως παραδεχτείτε ότι δεν κολλάρα. Ω, καλά. Δεν μπορώ να τους πιάσω. Ναι, το παίζω στο κοντά στο... Το παίζω κοντά στο World Class, Ultimate. Μου έκανε κάτι αυτά και πιστεύω το έχω. Πιστεύω, Βασικά δεν το έχω. Και το έβαλα σε αυτό ώστε να είναι λίγο πιο ωραίο το βίντεο. Τώρα δείτε πώς θα το βάλουνε. Γκολ. Πάμε λίγο. Βασικά, γιατί πάμε λίγο, αυτοί μου το βάλαν. Το ξέρα. Τώρα μου ξαναπάνε ξανά να μου βάλουν γκολ. Και δεν το έχω. Τι άλλο θα περίμενα. Ωραία. Μάλλον δεν θα είναι μόνο αυτό το part. Θα έχω κάνω κι άλλα part. Επειδή πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Το θα είναι μεγάλη λέξη. Με το χέρι το κάνει, τι φας. Έλα, πάμε μπρο. Το έχεις. Όχι, δεν το έχεις, κάνε πάσχολο εδώ. What? Grafenberg. Now El Shaarawy. Πάρε, το παράκανε. Πόσο καλά μπορεί να πάει αυτό. Σώμα εντάξει είπαμε, αλλά να τους κάνω κανένα τάκλο. Κώστα, εσύ δεν είσαι καλός στα τάκλο. Θα πάρεις καμία κόκκινη να πούμε και θα βρεις τον πελά σου. Τώρα θα μου φανεί λίγο σαν την Βραζιλία-Γερμανία, δεν θυμάμαι του πότε, που είχε βγει 7-1. Εγώ μάλλον τώρα θα φάω πάνω από 7 γκολ. Κάτσε μπρο. Γιου. Ρε, πρέπει να ξαναπάρω μόνο το Ρόντινεϊ. Ναι, είμαι Ολυμπιακός, εμείς δεν το ξέρει. Και είχα το Ρόντινεϊ, αλλά επειδή ήθελα να πάρω κάποιον άλλο παίχτη κάπως καλύτερο, τι έκανα ο χαζός, απλά τον πούλησα. Και επειδή δεν είχα άλλον, πήρα τον Αλεξάνδερ Άρνολντ και ξανά ένα γκολάκι για μένα, δωράκι. Πόσο γκολ μπορεί να φάω με τα λάθη που κάνω. Όπα ρε. Μπράβο Ράγια. Ναι, είχα και κάποιους παίχτες όπως ένα Ρώσο τερματοφύλακα, δεν θυμάμαι το όνομά του. Αυτός που είναι με μια τραγιάσκα, πιστεύω αυτός ο φίλος μου που λέω θα το ξέρει. Και το όνομά του ξεκινάει από Β. Το ξέρει άνετα πιστεύω. Παιδιά, αυτός ο φίλος μου που σας λέω είναι καμένος μπρο. Καμένος μιλάμε. Δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει και πάμε. Πάμε να φάμε άλλα 5 γκολ. Καλή και λίγα λέω. Και λίγα λέω. Μπορώ να τους πάρω την μπάλα. Αυτό ακούστηκε λίγο περίεργο. Έλα ρε, πάμε, τον έχεις. Πώς με έκοψε.
100% τώρα αυτός ο φίλος μου θα γράψει στα σχόλια. Ρε Κώστα, εντάξει, ηρέμησε. Ή θα πετάξει καμία χαζομάρα. Γιατί αυτός, αυτό έχει το ονοματάκι. Έλα την προλαβαίνει. Και θα προσπαθήσω να κάνω συνέχεια βολέ, μπας και περάσει καμία καλή πάση. Καμία καλή... Yo! Με τσάκισε τούτος. Μη μου το κάνει αυτό, είναι κακό. Πάμε με αυτό. Πιστεύω να μπει. Καλά. Πολύ δύναμη. Εγώ είμαι καλύτερος να βαρώ με εξωτερικό, αλλά... Και άλλη μια φάση. Το ψαλιδάκι, αλλά κόρνερ. Ωραία, πάμε να δούμε το κόρνερ. Θα κάνει κάτω καμία ξυπνάδα. Όλα, ρε. Φοβάμαι να κάνω εντωμεταξύ τάκλι μέσα στην περιοχή για να μην γίνει καμιά χαζομάρα ή κάτι. Δηλαδή τόσο χέστης είναι. Αλλά έχω να πω πως έχω χάσει από τώρα, bro. Φαίνεται. 4 γκολ. Αλλά τώρα ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης? Είναι νομίζω ένας αμυντικός. Ή ο Κιέισι, bro, δεν ξέρω να διαλέξω. Πού κολλάρα μου βάλε. Αυτή ρε φίλε, αυτό το level βασικά είναι ένα που μου αρέσει πάρα πολύ. Επειδή έχει τρίπλες, έχει δυσκολία, δεν είναι σαν τα άλλα τα level που απλά κάνει ο άλλος μια πάσα και πάει, σου βάλε γκολ. Yo, ya, salam alaikum, έλα. Έλα, τον next. Δεν τον έχω. Ω, τόσο. Μπρο, είμαι καλός τελικά. Και όποιος πει ότι όχι, να πάω να χεριστεί, το που λέγαμε. Έλα, τουλάχιστον να βάλω ένα. Καλά, σιγά μου βάλω. Βολέ. Ποιος έκανε τώρα κεφαλιά? Κάτσε λίγο, αυτό θέλω να το δω. Ήτανε full περίεργο. Όχι αυτό. Αυτό. Άντε πάμε πάλι. Δεν πάμε, άστο. Όποιος δεν ξέρει, βασικά δεν το ξέρει κανείς. Έχω φάει 7 γκολ και δεν έχω βάλει τένα. Ναι, και είχα και παλιότερα κανάλι, δεν θέλω να πω το όνομα γιατί για έναν λόγο το διαγράψα, οπότε ναι, πάμε να πουλήσουμε έναν παίκτη μας. Ωραία, εδώ είναι η δεκάδα μου και σκέφτομαι να είμαι μέσα στους καλύτερους μου. Είναι, καλά αυτούς εδώ μην τους κοιτάτε, είναι ο Κιέισα και αυτός εδώ. Ποιο να πουλήσω? Ξέρεις κάτι? Κιέισα, έχουμε περάσει πολλά. Κάτσε λίγο να δω κάτι όμως. Ναι, Κιέισα, sorry, έχουμε περάσει πολλά μαζί, αλλά μπορεί να ήσουν ο πρωταγωνιστής μέσα στην ομάδα μου που βάλε τα περισσότερα γκολ. Αλλά συγγνώμη, πρέπει να σε πουλήσω. Όχι, κάτσε έτσι το κάνω. Sorry, μπρόσκι. Πω, αυτό μου πόνει στην καρδιά. Και ποιον θα βάλουμε? Αυτόν, βασικά. Ναι, θέλω να μου πει κάποιος από εσάς στα σχόλια. Άμα έχετε πετύχει αυτόν σε αυτή την κάρτα χρυσή, Bellingham 90 rate. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Πατήστε ένα like και κάντε μια εγγραφή ώστε να φτάσουμε τις 40 εγγραφές και να κάνουμε ένα live. Γεια σας!